Αλλού, πολλές φορές δεν ξέρω, αλλά η γενιά μας γεννήθηκε σε έναν τόπο που σε μια εποχή που υπάρχει το ίντερνετ και παγιά πλέον είναι πολλά εύκολο να βρεις για το σεξ online, αλλά πολλές φορές τα βρίσκει online είναι ψέματα, ένας τρόπος για ο σατανά να διευθύνει το μυαλό σου, να ελέγξει τη ζωή σου. Παραπάνω μητσοί τώρα και αγόρια και κορίτσια μαθαίνουν, βλέπουν για σεξ online στην πορνογραφία. Έτσι έκανα και εγώ που πολλά μητσιά ηλικία που ας πούμε τι κάνεις με τη ζωή σου, αλλά ο καθένας που ξεκινά, ο λόγος που ξεκινά ο καθένας είναι διαφορετικός. Εγώ ας πούμε ξεκίνησα με τον λόγο «Μα βλέπεις ρε, όταν που κάνεις ρε». Και μια μέρα δοκίμασα και εθίστηκα. Και μετά μεγαλώνεις στη ζωή σου και νομίζεις ότι η αγάπη έτσι είναι. Είναι αγάπη, καμιά σχέση είναι έτσι. Μεγαλώνεις και γυρεύκεις σχέσεις μόνο και μόνο για να ικανοποιήσεις τις αρχικές σου επιθυμίες. Επειδή είσαι τόσο συγκεντρωμένος πας σε αυτό το πράγμα, πας του να κοιμηθείς με ένα άτομο να κάνεις αυτό το πράγμα, να κάνεις αυτό που βλέπεις στα βίντεο και ώρες είναι απλά νιώθεις το πράγμα, η σάρκα σου εθίστηκε σε αυτό το πράγμα τόσο πολλά που θέλεις να κάνεις αυτό το πράγμα. Άσε που αν ικανοποιάς τον εαυτό σου και που μικρά ηλικία μεγαλώνεις με το συναίσθημα που κανένας στη ηλικία μας δεν πρέπει να νιώθει το πράγμα. Δεν πρέπει να περνάνε το πράγμα. Και ο οργανισμός σου αλλάζει και χρειάζεται το πράγμα συνέχεια. Και πάρα πολλοί που μας δεν το ξεπερνούν ποτέ το δυστυχώς. Πραγματικά προσεύχομαι ο Κύριος να σας δείξει την αλήθεια στο όνομα του Κυρίου, ελευθερωθεί το πράγμα η κατάρα πάνω σας, το λάστ, η λαγνία σπάζει στο όνομα του. Και μπορεί κάποια πει, μα είναι όλοι είμαστε έτσι. Έχει πάρα πολλά ανθρώπους που το πράγμα γίνεται, παντρεύκονται. Εγώ είχα μια σχέση που ο μεν λόγος που ξεκίνησα τη σχέση ήταν όχι άρεσκε μου η μητσιά σίγουρα, αλλά ναι. Μετά ήταν το πράγμα σου μέσα στη σκέψη μου πάντα. Ένας από τους λόγους που ήταν τόσο για ποιο λόγο περνάμε πολύ, πάμε κλάπ, ξέρω εγώ, για να βρούμε άτομα να κοιμηθούμε μαζί τους. Πάει και περάσεις ωραία, αλλά με απότερο σκοπό πάει στο πίσω του μυαλού σου εκείνον. Και μετά πολλοί ξεπεράσαν το πολύ και όχι, και μετά έχει άλλα πράγματα που είναι εξίσου χάγια, που είναι τα λεφτά. Πάρα πολλοί παντρεύκονται με κάποια άτομα για λεφτά, κάποιος έχει λεφτά από εκεί, κάποιος άλλος λεφτά από εδώ. Άμα είμαστε μαζί, να είμαστε καλύτεροι για λεφτά, είναι έτσι αγάπη ρε. Τώρα μου αλήθεια πού ξέρω εγώ να μου είναι αγάπη. Η αλήθεια ότι δεν ξέρω πολλά καλά, και πρέπει να μαθαίνω. Απλά ο κύριος αρκεύει και μαθαίνει μου, δείχνει μου ότι είναι η πραγματική αγάπη και όχι απλά το συμφέρον και οι θυσμοί και τα πράγματα. Δείχνει μου την πραγματική αγάπη. Να νοιάζεις για κάποιον άλλον, να περνάς χρόνο μαζί του και να τρώεις τον damage για εκείνον. Όταν κάτι γίνεται να μην βάλεις τον εγωισμό σου πάνω τον εαυτό σου, θα βάλεις τον άλλον που πάνω, τις ανάγκες του άλλου. Και όλοι μπορούμε να μάθουμε για τη μεγαλύτερη πράξη αγάπης από τον Κύριο μας τον Ιησού Χριστό που ήρθε κάτω στη γη και δεν το άξιζε να περάσει τίποτε από τα ούλα και πέρασε τα πέθανε και τις αμαρτίες μας, έδωκε τον εαυτόν του για μας και αναστήθηκε και με τον τρόπο μπορούμε να έχουμε εμείς αιώνια ζωή, ελευθερία, μια δεύτερη ευκαιρία, λύτρωση. Ο Κύριος πραγματικά είναι εκείνος που να μας διδάξει. Ο Κύριος είναι αγάπη, είναι η αγάπη. Τις πράξεις που κάνει ούλα, εκείνος χωρίς εκείνον υπάρχει, έξω από τον Κύριον υπάρχει μίσος. Επειδή η απουσία της αγάπης είναι το μίσος, είναι η αδιαφορία, είναι το να μην νοιάζεσαι.
Ενώ μες στην αγάπη είναι η θαλπορή, η συμπόνια. Δεν συμπονείς και όχι μόνο λες «Ω, μάνα μου σε ρε». Τώρα όντως να πασχείς, να σε μάλλον καταλάβεις, να βοηθήσεις. Και όχι κάμε «Ω, μάνα μου τώρα, μάνα μου ρε». Τώρα περιπέζω κάποιον που έκανα στη ζωή μας συγκεκριμένα άτομα, αλλά και είναι τη φάση, αλλά είναι λάθος μου εδώ. Ελπίζω ξεπεράσουν τα άτομα. Ναι. Ο μόνος τρόπος να σωθούμε είναι ο Κύριος και όταν πάει στον Κύριο να σου μάθει πραγματικά να αγαπάς τον Κύριο και να αγαπάς τον εαυτό σου πραγματικά για να αγαπάς τους άλλους. Επειδή πολλές φορές τα που κάνουμε είναι να αγαπούμε καν τον εαυτό μας. Χρησιμοποιούμε άλλους επειδή χρησιμοποιούμε τον εαυτό μας. Κάνουμε τα άλλα επειδή... Πώς δεν έχουμε αγάπη πραγματική. Πόσοι άνθρωποι θεωρούμε τον εαυτό μας και λέμε εσύ είσαι πάλι τόσο γάρος. Εγώ έτσι έκανα παλιά. Είχα την εικόνα για τον εαυτό μου. Μπορεί να μην το κάνετε όλοι, αλλά εσείς που κάνετε ξέρω ότι θέλω να ξέρετε ότι δεν είναι η αλήθεια το πράγμα. Είναι απλά πελάρες που μπήκαμε στο νου μας που πούμε τσι, που συνθήκες, που απλά οτιδήποτε. Και απλά μάθαμε να σκεφτούμαστε έτσι, είμαστε δημιουργήματα του Κυρίου. Ο Κύριος εν τέλειος και που στιγμή ο Κύριος εν τέλειος δεν δημιουργεί δημιουργήματα που είναι εν τέλεια. Είμαστε εν τέλειοι, ας τον κάνουμε λάθος αποφάσεις. Οι αποφάσεις μας έχουν καμία σχέση με την τελειότητά μας, με την αξία μας. Η αξία μας εν τέλεια. Ο Κύριος δημιούργησε μας για κάποιο λόγο. Και η τελειότητα του Κυρίου έπρεπε να διακόψω για ένα λεπτό κάτι έγινε. Στο τέλος της ημέρας ο Κύριος εντός που έδωκε τα πάντα για μας και δεν μπορούμε να βγούμε εκτός να το κάνουμε χωρίς εκείνο. Και γιατί να μην το κάνουμε την πραγματική αγάπη έδωκε το Κύριος για μας, ας το έχουμε και εμείς για τον Κύριο τη ζωή μας για όλους. Απλά, και μπορούμε να το κάνουμε και θέλουμε να το κάνουμε. Είμαστε, απλά λέω ότι γίνονται σκέψεις που έχουμε μέσα στο μυαλό μας ότι δεν είμαστε έτσι, δεν είσαι έτσι. Ο Κύριος πρέπει να σου ευκάλει, σου δείξει τον καινούριο σε αυτό. Είσαι ένας τέλειος, μια τέλεια δημιουργία του Θεού. Δεν είμαστε οι αποφάσεις μας. Η αξία μας είναι επειδή είμαστε κατ' εικόνα του Κυρίου. Δεν αλλάζει η αξία μας με το τι κάνουμε. Ας πούμε, ο Χίτλερ και η μητέρα Τερέζα είχαν την ίδια αξία. Άλλο να σε χρησιμοποιήσουν τα ταλέντα και τα δυνατότητες που δώκει ο Θεός για καλόν και άλλος για κακόν. Ο Χίτλερ για κακόν και η μητέρα Τερέζα για καλόν. Αλλά πραγματικά όταν ο Κύριος λέει ότι δημιούργησε μας όλους, εσύ όλους για μας θέσεις στον παράδεισο. Και είναι επιλογή μας. Άρα πιστεύω ότι ο Χίτλερ ο Κύριος είσαι στον παράδεισο. Ναι, θέση. Αλλά απλά εθικέλεξε να μην το κάνει. Καταλάβεις τι, απλά εθικέλεξε ο Χίτλερ να κάνει άλλα πράγματα. Αλλά ο Κύριος δεν θα μας έκανε για να μας θέση για μας. Εσύ το κάνουμε με δεξιότητα να αποτύχεις. Έκαμε μας για μας δοκεί ευκαιρία. Και τώρα έχουμε εμείς επιλογή να θυκαλέξουμε τον Κύριο ή όχι, να τον υπηρετήσουμε ή όχι, να κάνουμε το καλό ή όχι, να θυκαλέξουμε την αγάπη ή όχι. Τον εγωισμό μας ή πραγματικά να ζήσουμε για όλους μας. Ο Κύριος πραγματικά να σου οδηγήσει και να σου οδηγά στην αλήθεια. Γιατί μόνο Εκείνος μπορεί, μόνο Εκείνος είναι αλήθεια. Μακάρι να σας οδηγήσει σε Εκείνον να σας αποκαλύψει, στον καθένα να σας αποκαλύψει το πώς Εκείνον που χρειάζεσαι να βλέπεις, να σου κάνει, πραγματικά προσεύχομαι να σου κάνει τον εαυτόν του ολοφάνερο, ολοκάθαρο, ώστε να μην μπορείς να το απαρνηθείς. Να μην μπορεί να... Τέλος, η επιλογή μας να μας δώσει ο Κύριος για μας, η επιλογή δική μας, ο Κύριος για μας θέλουμε 99 λίτρα πίστη ή κάτι, είδαμε 99 λίτρα πίστη, 99 λίτρα δύναμη. Στο τέλος της ημέρας, στο τέλος απλά πρέπει να εμείς τον ναι να πάμε. Εσύ είναι να θυκελέξεις.
Πιστεύω σε σένα. Ο κύριος να δεις ότι πιστεύει, δημιουργείς σέρα πιστεύει.